Το λιμανάκι των Λιμνιών είναι ένα φυσικό λιμάνι, καταφύγιο μικρών αλλιευτικών σκαφών που βρίσκεται στη βορειοδυτική πλευρά της Χίου. Οι πιο κοντινές παραλίες είναι τα Λευκάθια από το βορρά και ο Μάναγρος από το νότο. Απέχει 1,5 χιλιόμετρο από το χωριό Βολισσό, το μεγαλύτερο χωριό της βορειοδυτικής Χίου, και 42 χιλιόμετρα από την πόλη της Χίου. Η πρόσβαση γίνεται με κάθε οδικό μέσο και η διάρκεια της διαδρομής είναι περίπου 45 λεπτά. Για να φτάσει κανείς στην περιοχή θα πρέπει να περάσει από τις γνωστές στροφές της οροσειράς του Έπους, όπου θα εντυπωσιαστεί με τη θέα της πόλης και του κεντρικού λιμανιού του νησιού. Το πλάτος από βορρά προς νότο είναι περίπου 357 μέτρα και από ανατολή προς δύση περίπου 280. Είναι μία από τις ωραιότερες και πιο δημοφιλείς περιοχές της βορειοδυτικής Χίου, που προσελκύει πάρα πολλούς επισκέπτες κατά τους καλοκαιρινούς κυρίως μήνες. Είναι το μοναδικό αλλιευτικό καταφύγιο στην περιοχή. Εκεί υπάρχει ειδική υποδομή, εύκολα προσβάσιμη για την καθέλκυση μικρών αλλιευτικών σκαφών ή σκαφών αναψυχής. Επίσης, υπάρχει συχνή επικοινωνία με το νησί των Ψαρών στα βορειοδυτικά το καλοκαίρι. Στην περιοχή υπάρχουν πολλά εξοχικά σπίτια, καθώς επίσης ξενοδοχείο και ενοικιαζόμενα δωμάτια. Υπάρχουν επίσης καφετέριες και ψαροταβέρνες με φρέσκα θαλασσινά. Είμαστε σε μια περιοχή των Λιμνιών, η οποία, να πω ότι είμαστε στο ψηλότερο σημείο. Είναι σωστό? Θα μπορούσε να ήταν το πιο σωστό. Η Αντιγόνη Μαϊστράλη γνωρίζει εδώ την περιοχή, αφού δραστηριοποίησε και επιχειρηματικά Αντιγόνη. Πώς λεγόταν εδώ το σημείο που βρισκόμαστε? Το συγκεκριμένο σημείο που βρισκόμαστε, που είναι μεταξύ της Μαρίνας, του Επινίου, της Βολισσού, τα Λιμνιά και της παραλίας Λευκάθια, οι παλιοί, από γιαγιάδες, προγιαγιάδες ακούσματα, λεγόταν Φαναρόξυλο. Φαναρόξυλο. Ακριβώς όπως το λέει η λέξη. Εξήγησε μας το λίγο. Ανέβαιναν οι παλιοί, όπως είπα νωρίτερα, στο συγκεκριμένο σημείο, στην ουσία για να δούνε την ψαριά. Αυτό που έλεγαν, αν το θυμάμαι και σωστά, ήταν να δουν τι ψάρια πιάνουν, πώς γυαλίζει η ζαργάινα. Ήταν το σημείο το πιο ψηλό της περιοχής, που μπορούσαν να δουν ανοιχτά όλο το Αιγαίο και να δουν τον καιρό. Κάτι σαν φάρος δηλαδή για τους ψαράδες. Αλλά το φτιάχναν οι ίδιοι. Όπως το λέει η λέξη, Φαναρόξυλο. Και συνδέουμε λοιπόν το λιμανάκι των Λιμνιών με τα Λευκάθια, όπως είπαμε, την παραλία, στην οποία πώς πας? Πας με τα πόδια, από φυσικό μονοπάτι, μέσα στο πευκοδάσος, όπως διαπιστώνεται. Είναι κάτι που το προτιμούν όσοι έρχονται εδώ? Το προτιμούν, το απολαμβάνουν και πλέον το επιζητούν. Δηλαδή, ακόμα και οι μη Έλληνες, οι ξένοι, ξέρουν τη λέξη μονοπάτι στα ελληνικά. Οπότε αυτό τους δελεάζει? Τους δελεάζει, γιατί συνδυάζουν πράσινο γαλάζιο, φύση και θάλασσα σε 2 λεπτά. Αυτό ήθελα να σε ρωτήσω. Ο χρόνος είναι 2 λεπτά? Να κατέβεις, 3 να ανέβεις. Επειδή είναι ανηφορικός εννοείς? Ναι. Έχει και μία άλλη ιδιαιτερότητα εδώ η περιοχή. Είμαστε στη βορειοδυτική Χίο. Ναι. Μπορούμε να δούμε τη Δύση, ξέρω σίγουρα ότι τη βλέπουμε. Βλέπουμε και ταυτόχρονα μέσα στη θερινή περίοδο βλέπουμε την Δύση και την Ανατολή του φεγγαριού. Την ίδια στιγμή, από το συγκεκριμένο σημείο, μπορούμε να πετύχουμε αυτό το φαινόμενο. Οπότε αυτό είναι ένας ακόμη λόγος για τους ξένους να προτιμήσουν, έτσι. Ναι. Η εκπομπή μας όμως ασχολείται με τη θάλασσα. Οπότε τι δυνατότητες έχουμε να ασχοληθούμε με αυτήν, εκτός από το να κάνουμε μπάνιο? Εκτός από το να κάνουμε μπάνιο, πολλοί κόσμος επισκεπτόμενος και το συγκεκριμένο σημείο, το οποίο το θεωρεί ορμητήριο για πολλές δραστηριότητες, περισσότερο εναλλακτικού τουρισμού, σχετιζόμενος με το μπλε, έχουμε το ψάρεμα. Πολλοί Ιταλοί, πολλά χρόνια πριν έχουν ξεκινήσει με αυτό, και είναι πολύ ωραία επιλογή η εκδρομή με σκάφη αναψυχής, που είναι πολύ εύκολο να φτάσει κανείς μέχρι τα Ψαρά. Από τη Βολισσό είναι περίπου 1 ώρα και κάτι με πανιά, ή να φτάσει μέχρι την Ελίντα ή μέχρι το βασιλικό λιμάνι του Λιθιού, στα Μεστά. Είναι ένας ωραίος τρόπος να δεις πια τη στεριά από τη θάλασσα. Όχι μόνο τη θάλασσα από τη στεριά. Ωραία. Πολύ ωραίες ιδέες για να συνδυάσουμε καλοκαιρινές δραστηριότητες σε μια περιοχή του νησιού μας, της βορειοδυτικής Χίου, που δεν είναι τόσο γνωστή, θα λέγαμε. Σχετικά με τις υποδομές, καθώς και άλλα θέματα που αφορούν τα καταφύγια αλλιευτικών σκαφών, ζητήσαμε την άποψη του λιμενάρχη Χίου. Με την παρουσίαση του λιμανιού των Λιμνιών στην βορειοδυτική Χίο, βρισκόμαστε στο γραφείο του κυρίου λιμενάρχη Χίου, του κυρίου Σκανδάλη Γεώργη, για να του θέσουμε κάποιες ερωτήσεις σχετικά με τα αλλιευτικά καταφύγια. Καλώς ήρθατε στην εκπομπή μας, κύριε Λιμενάρχα.
Θα θέλαμε να σας ρωτήσουμε ποιες είναι οι υποδομές οι οποίες πρέπει να έχει κάποιο λιμάνι για να θεωρηθεί αλλιευτικό καταφύγιο. Πρώτα ο ορισμός αλλιευτικό καταφύγιο από μόνο του αναφέρει τι ακριβώς είναι. Όταν λέμε αλλιευτικό καταφύγιο εννοούμε ένα χώρο ενλιμενισμού αλλιευτικών σκαφών. Αυτό λοιπόν σημαίνει ότι θα πρέπει να υπάρχουν προτεραιότητες εκείνες και να εξυπηρετούνται τα αλλιευτικά σκάφη. Και σκαφών αναψυχής. Ναι, αλλά σαν αλλιευτικό καταφύγιο η πρώτη προτεραιότητα είναι η εξυπηρέτηση των αλλιευτικών σκαφών που υπάρχουν στην περιοχή μας. Μάλιστα. Να σημειώσουμε ότι υπάρχει ένας πολύ μεγάλος αριθμός αλλιευτικών καταφυγίων. Θεωρώ ότι πρέπει να ξεπερνάνε τα 25 αλλιευτικά καταφύγια στοιχείο στα Ψαρά και τις Ινούσες. Να σημειώσουμε εδώ σε αυτό το οποίο είπατε ότι από τη στιγμή που εξυπηρετούνται αλλιευτικά σκάφη είναι φυσικό ενδεχόμενο να πηγαίνουν και κάποια σκάφη αναψυχής και κάποια σκάφη αεραστεχνικής αλληλείας. Ως εκ τούτου καλό θα ήταν πρώτα να υπάρχει μια γλίστρα για να μπορούν να βγαίνουν τα σκάφη τους έξω. Θα έπρεπε να υπάρχει και υπάρχει στα περισσότερα φωτισμός. Ναι. Θα πρέπει δηλαδή κάποιος ο οποίος χρειάζεται ηλεκτρικό ρεύμα για κάποιες δραστηριότητες που θα κάνει, για κάποιες επισκευές που θα κάνει στο σκάφος ή για οτιδήποτε άλλο, να υπάρχει το ηλεκτρικό ρεύμα να κάνει αυτά που πρέπει. Θα έπρεπε και πρέπει να υπάρχει νερό. Αυτά είναι τα βασικά. Η ύπαρξη της γλίστρας, το νερό, το ηλεκτρικό ρεύμα, να υπάρχει κάποια περιοχή ενδεχομένως στην οποία θα μπορούσε να γίνει πετρέλευση των σκαφών αυτών. Αυτοί οι παράμετροι είναι οι σημαντικότεροι της ύπαρξης ενός αλλιευτικού καταφυγίου. Υπάρχουν σε όλα αυτά τα καταφύγια που αναφέρατε αυτές οι υποδομές? Θεωρώ ότι στη συντριπτική πλειοψηφία των αλλιευτικών καταφυγίων και των λιμανιών της περιοχής δικαιοδοσίας μας υπάρχουν αυτές οι υποδομές. Βέβαια είναι τόσο μεγάλος ο αριθμός που υπάρχουν κατά καιρούς και αντιμετωπίζονται διάφορα προβλήματα. Το Λιμενικό Ταμείο όμως θεωρώ ότι προσπαθεί παρόλα τα προβλήματα και τις αντιαξιότητες που υπάρχουν, ούτως ώστε να εξυπηρετούνται όλοι οι χρήστες των αλλιευτικών καταφυγίων και όχι μόνο. Επίσης από θέμα ασφάλειας, δηλαδή αν κάποιο πλοίο θέλει να προσεγγίσει ένα λιμάνι, μικρό βέβαια, είτε αλλιευτικό είναι αυτό είτε αναψυχής, σίγουρα θα πρέπει να υπάρχουν κάποιες σημάνσεις με τους φάρους που γνωρίζουμε, τον κόκκινο και τον πράσινο. Υπάρχουν και άλλες τέτοιες προστασίες που θα πρέπει να μεριμνήσει το λιμεναρχείο? Δεν είναι δυνατόν να υπάρχει λιμενική αρχή σε κάθε αλλιευτικό καταφύγιο. Εδώ γνωρίζουμε πολύ καλά ότι η λιμενική αρχή υπάρχει στη Χίο, στην Ινούσα, στα Ψαρά, στα Καρδάμιλα και στο λιμάνι των Μεστών. Αυτό όμως δεν σημαίνει ότι δεν υπάρχουν κάποιοι κανονισμοί, κάποιοι νόμοι οι οποίοι διέπουν την κίνηση των σκαφών πέριξης των αλλιευτικών καταφυγίων. Τι πρέπει να κάνει ο χειριστής ενός? Ο χειριστής λοιπόν αυτού του σκάφους, είτε του ταχυπλώου, είτε του αναψυχής, είτε της αεραστεχνικής αλληλείας, είτε ο επαγγελματίας ψαράς, ο οποίος πηγαίνει σε ένα αλλιευτικό καταφύγιο, θα πρέπει να γνωρίζει ότι αν υπάρχει λιμενική αρχή, που το ξέρουμε όλοι, θα πρέπει να ενημερώσει τη λιμενική αρχή ότι πρόκειται να καταπλέψει στο συγκεκριμένο αλλιευτικό καταφύγιο ή λιμένα, προκειμένου να του δοθούν οι οδηγίες εκείνες από τους συναδέλφους για το πού θα πάει να πέσει. Το κάθε αλλιευτικό καταφύγιο έχει συγκεκριμένες θέσεις, συγκεκριμένες βάρκες που μπορεί να εξυπηρετεί. Γι' αυτό όπου υπάρχει λιμενική αρχή γνωρίζει πολύ καλά το πού μπορεί να κατευθύνει και πού θα πρέπει να πάνε τα σκάφη για να εξυπηρετηθούν. Αν δεν υπάρχει λιμενική αρχή και στα περισσότερα αλλιευτικά καταφύγια δεν υπάρχει. Συγκεκριμένο που αναλύσαμε τα λιμάνια δεν υπάρχει. Στα λιμιά δεν υπάρχει. Τώρα δεν μελλοντικά τι πρόκειται να γίνει, επειδή είδαμε ότι γίνονται κατάσταση ανακατασκευής του λιμανιού. Γίνονται εργασίες ανακατασκευής του λιμανιού για να γίνει τουριστικός λιμένας. Θα πρέπει τηρώντας την νομοθεσία και σεβόμενος πρώτα και πάνω απ' όλα τους συναδέλφους του ψαράδες, αεραστέχνες αλληλείς, θα πρέπει λοιπόν να πάει σε περιοχή στην οποία δεν υπάρχει κάποια άλλη βάρκα, κάποιο άλλο σκάφος. Δεν είναι σωστό να έχουμε τα φουντάγια κάποιου σκάφους ένα αλλιευτικό καταφύγιο και εμείς να πάμε να δέσουμε στην περιοχή εκείνη. Όπως δεν είναι και σωστό να αφήνουμε τα φουντάγια μας καθ' όλη τη διάρκεια του έτους για να πάμε εμείς 2 μήνες το καλοκαίρι και να εξυπηρετηθούμε. Αυτά ήταν και η επόμενη ερώτηση που θέλω να σας θέσω.
Να την ολοκληρώσω όμως κάπως σε αυτό το πνεύμα. Βλέπουμε κάποια αλλιευτικά σκάφη που είναι όλο το χρόνο μέσα στο δεμένα. Κάποια άλλα 2 μήνες, 1 μήνα ή και 10 μέρες. Υπάρχει πρώτα κάποιο κόστος χρηματικό που πρέπει να δώσει σε κάποια αρχή, και ποια αρχή εκμεταλλεύεται αυτές τις... Η αρχή που εκμεταλλεύεται τις λιμενικές εγκαταστάσεις και η αρχή εκείνη η οποία φροντίζει να εξυπηρετούμαστε όλοι εμείς οι χρήστες των αλλιευτικών καταφύγιων και των λιμανιών είναι το Λιμενικό Ταμείο, το Δημοτικό Λιμενικό Ταμείο της Χίου. Άρα λοιπόν ο κάθε χρήστης θα πρέπει και κατά τη διάρκεια ανανέωσης των αδειών των σκαφών πληρώνει κάποιο, πιστέψτε με, πολύ μικρό έσοδο, πολύ μικρό τέλος προς το Λιμενικό Ταμείο για να γίνει η ανανέωση της άδειας του σκάφους. Αυτά όμως τα οποία δίδονται είναι πραγματικά πάρα πολύ λίγα σε σχέση με τις εξυπηρετήσεις εκείνες τις οποίες καλείται να παρέχει, καλείται να συνδράμει το Δημοτικό Λιμενικό Ταμείο Χίου. Δηλαδή ουσιαστικά θα πρέπει κάποιος να ρίχνει εκείνη την ώρα το φουντάγιο, τη σημαδούρα του, ας πούμε, που θα μπορέσει να δέσει την... Αυτό το οποίο πρέπει να γίνει, γιατί δεν είναι δυνατόν πίσω από κάθε ένα από εμάς να υπάρχει ένας λιμενικός, όταν χρησιμοποιούμε τα φουντάγια μας, να τα χρησιμοποιούμε στο χρονικό διάστημα το εύλογο στο οποίο είμαστε εμείς εκεί. Ναι. Όταν τον Οκτώβρη τραβήξουμε τη βάρκα έξω, δεν έχουμε καμία δουλειά να αφήνουμε τα φουντάγια μας στη συγκεκριμένη περιοχή. Γιατί θα πρέπει να εξυπηρετήσουμε και σκάφη από άλλες περιοχές, έτσι. Αν έρθει κάποιο άλλο σκάφος, δεν είναι δυνατόν. Πώς θα εξυπηρετηθεί. Ναι. Πέραν λοιπόν των επαγγελματιών αλλιών μας, των σκαφών κυρίως παράκτειας αλλιείας, τα οποία καθ' όλη τη διάρκεια σχεδόν του έτους και που έχουν απόλυτη προτεραιότητα γιατί είναι η δουλειά τους, αυτοί πρέπει όλοι οι υπόλοιποι εραστέχνες αλλιείς αναψυχής με τα ταχύπλοα που συνήθως χρησιμοποιούμε τα σκάφη για 2, 3, 4, 5 μήνες το πολύ, να φροντίζουμε να αποκαθιστούμε το λιμάνι, να το φέρνουμε στην προτέρα κατάσταση, να μαζεύουμε τα φουντάγια μας και μετά όλοι μαζί σε κάθε λιμανάκι, έτσι κι αλλιώς υπάρχει ο διαχειρισμός, ευγενικά, πολιτισμένα, να φροντίζουμε να εξυπηρετείται όλος ο κόσμος. Να φροντίζουμε κάποιος ξένος ο οποίος έρχεται, να τον εξυπηρετήσουμε, γιατί αυτός που έρχεται από τη Σάμα, από την Ικαρία, δεν γνωρίζει τους παράμετρους και τις ιδιαιτερότητες και θα πρέπει εμείς οι χρήστες να είμαστε εκεί, να τον βοηθήσουμε και να του πούμε πήγαινε δε σε εκεί, να μην τον βλέπουμε με μισό μάτι ότι τι ήρθε τώρα να κάνει αυτός, και αν θέλει νερό, αν θέλει ηλεκτρικό, αν θέλει ανεφοδιασμό του σκάφους με καύσιμα, να τον βοηθήσουμε και να συνδράμουμε σε αυτό το οποίο κάνει. Και μια τελευταία ερώτηση. Πολλές φορές βλέπουμε κάποια σκάφη να έχουν μια λίγο μεγαλύτερη ταχύτητα μες στα λιμάνια από ό,τι θα έπρεπε. Γνωρίζω ότι υπάρχει ένας κανονισμός. Θα ήθελα να μας πείτε σχετικά με αυτό το θέμα. Και πώς θα βγαίνουν και πώς θα μπαίνουν. Πολύ σωστά θέσατε. Υπάρχουν συγκεκριμένοι κανόνες ασφάλειας ναυσιπλοείας. Το σκάφος το οποίο εισέρχεται ή εξέρχεται από το λιμάνι δεν μπορεί να κάνει το κεφαλιού του. Η ταχύτητα την οποία πρέπει να εισερχόμαστε στο λιμάνι βάσει του κανονισμού είναι 5 ναυτικά μιλιά την ώρα. Άρα λοιπόν όταν μπαίνουμε στο λιμάνι, όταν βγαίνουμε από το λιμάνι πρέπει να σκεφτούμε και την ταχύτητα, τα απόνερα τα οποία θα δημιουργηθούν και τους κινδύνους που ενδεχομένως να προκαλέσουμε σε κάποια άλλα σκάφη και τις ζημιές. Θα πρέπει να φροντίζουμε και να έχουμε στη βάρκα μας όλα αυτά τα σωστικά πυροσβεστικά μέσα, σήματα κινδύνου σε περίπτωση ασφάλειας να τα χρησιμοποιήσουμε. Είχαμε αναλύσει σε προηγούμενη εκπομπή από έτσι ακριβώς. Πάλι του λιμενικού. Και θα πρέπει να ξέρουμε ότι η θάλασσα χρειάζεται σοβαρότητα και υπευθυνότητα. Το να πάρουμε ένα σκάφος και να γίνουμε αμέσως από τη μια στιγμή στην άλλη καπετάνοι, ή αν θεωρήσουμε ότι πήραμε ένα δίπλωμα ταχυπλόου και έχουμε γίνει καπετάνοι, είμαστε γελασμένοι. Η θάλασσα, όπως προείπα, θέλει σοβαρότητα και υπευθυνότητα και θα πρέπει να κινούμαστε σε αυτή την κατεύθυνση έτσι ώστε να μην έχουμε προβλήματα, να μην έχουμε ακυβερνησίες, να μην έχουμε τραυματισμούς και ό,τι άλλο αυτό συνεπάγεται. Μάλιστα. Δεν έχω κάτι να σας ρωτήσω. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την τοποθέτησή σας. Εγώ σας ευχαριστώ. Αυτό το οποίο θέλω να πω και αυτό το οποίο πρέπει να μείνει είναι ότι τον πολιτισμό μας πρέπει να τον δείχνουμε σε κάθε μας κίνηση. Πρέπει να βοηθάμε τους συναδέλφους μας, να βοηθάμε το έργο της Λιμενικής Αρχής και βέβαια γνωρίζουν πολύ καλά όλοι ότι η Λιμενική Αρχή και τα τηλέφωνα και στα μέσα στο VHF και τα λοιπά είμαστε εδώ για να συνδράμουμε κάθε έναν συμπολίτη μας ο οποίος έχει κάποιο πρόβλημα. Απόλυτα και είναι και η πρόθεση της εκπομπής μας αυτή. Να είστε καλά. Να είστε καλά, ευχαριστώ. Βορειότερα συναντάμε την παραλία των Λευκαθιών. Απέχει 300 περίπου μέτρα από το λιμανάκι των Λιμνιών. Η πρόσβαση και σε αυτή την παραλία είναι δυνατή οδικός.
Το μήκος της είναι περίπου 220 μέτρα και το πλάτος της περίπου 25. Είναι αμμώδης τόσο στην ξηρά όσο και στον πυθμένα της θάλασσας. Τα νερά της είναι πεντακάθαρα και ζεστά, ιδιαίτερα κατά τους τελευταίους μήνες του καλοκαιριού. Είναι μια από τις ομορφότερες τουριστικές παραλίες της βορειοδυτικής Χίου που προσελκύει πάρα πολλούς επισκέπτες, ιδίως κατά τους μήνες Ιούλιο και Αύγουστο. Η παραλία προσφέρεται για παιχνίδια και ηλιοθεραπεία, ενώ διαθέτει ομπρέλες, ξαπλώστρες, ντουζ και αποδυτήρια. Το κοντινότερο αλλιευτικό καταφύγιο είναι αυτό των Λιμνιών, μερικές εκατοντάδες μέτρα νοτιότερα. Ας ακούσουμε τι μας είπαν κάποιοι λουόμενοι που βρέθηκαν μαζί με τις θαλάσσιες αποδράσεις στα Λευκάθια για την παραλία. Βρισκόμαστε στην παραλία Λευκάθια. Είναι μια παραλία μετά από το λιμανάκι των Λιμνιών προς τα βόρεια. Στο βάθος διακρίνουμε το κάστρο της Βολισσού. Το κοντινότερο χωριό από αυτή την παραλία είναι το χωριό της Βολισσού. Και πιο βάθος, στο μπλε βουνό, είναι το Πελιναίο, η οροσειρά Πελιναίο, με την υψηλότερη κορυφή η Αμυθούντα. Είσαστε από εδώ, από Χίο? Ναι. Ποιο χωριό? Το Ταμιά. Το Ταμιά. Για ποιο λόγο ερχόσαστε εδώ στην παραλία? Είναι πολύ ωραία, υπάρχει ωραίος κόσμος. Είναι πολύ ωραία για διακοπές γενικότερα. Κάθεστε όλη τη μέρα εδώ στην παραλία ή κάποιες ώρες μόνο? Γύρω στις 5 με 6 ώρες τη μέρα. Εσείς? Εδώ, από Βολισσό. Από Βολισσό. Εδώ, ναι. Πώς σας φαίνεται η παραλία αυτή? Πάρα πολύ ωραία, γιατί είναι και οι παρέες μας, οπότε εντάξει, ερχόμαστε, περνάμε ωραία, πίνουμε, χορεύουμε. Ωραία, καλή διασκέδαση. Γιατί μας αρέσει πολύ. Είσαστε από εδώ, από Χίο? Ναι, από τη Χίο είμαι. Από την πόλη της Χίου? Από την πόλη της Χίου. Δεν είναι λίγο δύσκολη η διαδρομή για να έρθετε μέχρι εδώ? Καθόλου. Μένετε πολλές ώρες την ημέρα εδώ στην παραλία? Ναι, όλη τη μέρα. Και επισκέφτεστε και τις άλλες παραπλήσιες? Σε επισκεφτόμαστε. Ωραία, καλή διασκέδαση. Από Αθήνα είμαι, η μάνα μου είναι από Χίο. Και έρχεστε τα καλοκαίρια? Ναι. Ποιος είναι ο λόγος που επισκέφτεστε αυτή τη συγκεκριμένη παραλία? Καλά, εγώ έχω μεγαλώσει εδώ πέρα, είναι η αγαπημένη μου. Είναι συναισθηματική η λόγη. Συναισθηματική, αλλά μου αρέσει, νομίζω ότι είναι και από τις καλύτερες. Και βλέπω είσαστε και από τους λίγους που ασχολείστε και με κάποιο σπορ. Ναι, είμαι τον σπορ. Μένετε εδώ ή στην πόλη? Στη Λίμνο. Γιατί μιλάμε? Για τις διακοπές σας. Για τις διακοπές μένω στη Λίμνο. Είναι κοντά σχετικά. Ναι, εδώ κοντά. Καλή διασκέδαση. Να είστε καλά, γεια. Είστε από εδώ, από Χίο? Όχι, είμαστε Βολουσιανοί εξαγχιστίας που λέμε. Και μένετε... Κάνουμε τουρισμό εδώ πέρα κάθε χρόνο. Μένετε πολλές μέρες? Κάνα 20 ημέρο. Ποιος είναι ο λόγος που επισκέφτεστε αυτή τη συγκεκριμένη παραλία ή επισκέφτεστε και άλλες? Και άλλες, αλλά μας αρέσει περισσότερο λόγω του ότι έχει νεαρό κόσμο και είναι πιο ωραία παραλία για μένα. Έχετε και μικρά παιδιά μαζί? Και μικρά παιδιά. Και φαντάζομαι ότι παίζουν στην άμμο, έτσι. Όλη μέρα. Καλή διασκέδαση. Είστε καλά, ευχαριστώ πολύ. Αν βρεθείτε στην περιοχή της βορειοδυτικής Χίου, μην παραλείψετε να πιείτε τον καφέ σας στο γραφικό λιμανάκι των Λιμνιών. Ιδιαίτερα το καλοκαίρι, επισκεφτείτε την παραλία των Λευκαθιών και να είστε σίγουροι ότι οι όμορφες εικόνες της θα σας μείνουν αξέχαστες.